Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα μαζί μας είναι ο κύριος Γιώργος Αϊφαντής με μια μακρά διπλωματική πορεία, με πολλούς σταθμούς, μεταξύ των οποίων θα αναφέρουμε τη Φινλανδία, το Βουκουρέστι, τον Καναδά, και αυτό που θα μας απασχολήσει και θα μας χρησιμεύσει ιδιαίτερα σήμερα είναι το Ιράν, δηλαδή ήταν πρέσβη μας στην Τεχεράνη, και στο Στρασβούργο, στην μόνιμη αντιπροσωπεία της Ελλάδας στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Γεια σας κύριε Αϊφαντή, ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ, είναι τιμή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, η χαρά και η τιμή είναι για μένα. Ας ξεκινήσουμε από τις εξελίξεις στα δύο μέτωπα που συμβαίνουν ταυτόχρονα και είναι πολύ κοντά μας, το ρωσο-ουκρανικό και το μεσανατολικό, και θα θέλαμε να μας πείτε, εφόσον βρισκόμαστε και σε γεωγραφική εγκύτητα μεγάλη με αυτά τα δύο μέτωπα, αρχικά εάν σχετίζονται άμεσα πλέον, γιατί βλέπουμε ότι η αναμενόμενη επίθεση του Ιράν στο Ισραήλ φαίνεται να αναβάλλεται λόγω του Κούρσκ. Καταλαβαίνουμε σωστά πώς σχετίζονται αυτά τα δύο? Κοιτάξτε, σε ένα παγκόσμιο χωριό είναι προφανές ότι τα δύο μέτωπα αυτά το ένα επηρεάζει το άλλο. Όχι θελημένα, αλλά η επιρροή είναι δεδομένη, αντικειμενική εκ των πραγμάτων. Δεν είμαι βέβαιος ότι το Ιράν, επειδή περιμένει να τελειώσει η ουκρανική επίθεση στο Κούρσκ για να προχωρήσει το ίδιο, πιστεύω ότι περισσότερο το Ιράν παρατηρεί τι θα γίνει με την ενεξελίξη διαπραγμάτευση που υπήρχε στην Ντόχα και τώρα μετακομίζει στο Κάιρο, ότι θα χτυπήσει, θα χτυπήσει. Απλώς δεν θέλει να χρεωθεί ότι λόγω της επίθεσης του κατέρευσαν οι συνομιλίες. Οι συνομιλίες θα καταρρεύσουν, κατά την προσωπική μου εκτίμηση, λόγω της αδιαλαξίας του καθεστώτος Νετανιάχου. Ο Νετανιάχου δεν έχει κανένα συμφέρον από μια ανακοχή, γιατί περί αυτού πρόκειται, διαπραγματευόμαστε μια ανακοχή μακράς διαρκείας, με στόχο να υπάρξει ανταλλαγή κρατουμένων. Όχι όλοι μαζί. Δόσεις κρατούμενοι. Άρα η ανακοχή θα είναι η επιζητούμενη ανακοχή, όπως την έχουν σχεδιάσει οι μεσολαβητές, οι Ηνωμένες Πολιτείες, το Κατάρ, η Αίγυπτος. Θα είναι μια διαδικασία 5-6 μηνών, όπου θα αποσυρθούν τα στρατεύματα, θα αρχίσουν να ανταλλάσσονται όμηροι με εχμαλώτους κρατουμένους Παλαιστινίους. Τι έχει να κερδίσει ο Νετανιάχου από αυτή τη διαδικασία? Οι συγγενείς των αγνοωμένων δεν μπορείτε να τους συγχωρέσουν ποτέ ότι την έκανε αυτή τη συμφωνία τόσο αργά, όταν πολλοί από τους δικούς τους ανθρώπους θα γυρίσουν πίσω με σοβαρά προβλήματα υγείας και μερικοί δεν θα γυρίσουν καθόλου. Άρα να κερδίσει από αυτή την ιστορία αποκλείεται. Ο Νετανιάχου έχει συνδέσει την τύχη του με το κομμάτι εκείνο της κοινωνίας του Ισραήλ που θέλει έναν ολοκληρωτικό πόλεμο με τους φανατικούς Εβραίους, αυτούς που βλέπουμε στην τηλεόραση με τα κοσιδάκια. Είναι άνθρωποι ζηλωτές, δεν έχουν καμία σχέση ούτε με δημοκρατία ούτε με ανοχή, δεν έχουν καμία σχέση με το δημοκρατικό καθεστώς μέσα στο Ισραήλ. Αυτό που ξέραμε μέχρι τώρα είναι αυτοί που θέλουν να φτιάξουν ένα ολοκληρωτικό εβραϊκό κράτος, το οποίο με τη βία θα εκαθαρίσει όχι μόνο τη Γάζα, πράγμα αυτό έχει συντελεστεί, θα εκαθαρίσει την Δυτική Όχθη και το Λίβανο. Άρα οι Ιρανοί περιμένουν να καταρρεύσουν οι συνομιλίες αφ' αυτών, να περιμένουν την αδιαλαξία του Ισραήλ, να εκδηλωθεί δημόσια, να παγιωθεί στη συνείδηση της διεθνούς κοινής γνώμης και τότε θα χτυπήσουν. Εμάς πώς μας επηρεάζει αυτό στην πραγματικότητα? Γιατί λέμε είμαστε γεωγραφικά κοντά, ειδικά η Κύπρος. Έχουμε όμως καταλάβει ο μέσος πολίτης όπως εμείς πώς μας επηρεάζει το τι γίνεται στη Μέση Ανατολή ταυτόχρονα με αυτό που γίνεται στο ρωσο-ουκρανικό? Τι συνέπειες έχει σε εμάς δηλαδή και θα έχει σε εμάς? Το ρωσο-ουκρανικό μας επηρεάζει πιο έμεσα. Το μέτωπο της Μέσης Ανατολής απειλεί άμεσα δύο πυλώνες της ελληνικής οικονομίας. Τον τουρισμό μας και την αυτιλία μας. Ο τουρισμός είναι αυτός που μας δίνει τα μετρητά κάθε χρόνο. Η Ελλάδα έχει μετατραπεί σε βάση λογιστικής υποστήριξης, διοικητικής μέρημνας, για να το πούμε πιο σωστά, του Ισραήλ. Μονοσήμαντα. Κάνουμε σωστά πράγματα για το Ισραήλ. Στέλνουμε φιάλες αίματος, ετοιμάζουμε κάποια νησιά που αδειάζουν το φθινόπωρο να δεχθούν Ισραηλινούς κατοίκους από τις βόρειες περιοχές, εν πάση περιπτώσει αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να κάτσουν και να υποστούν τον βομβαρδισμό από τη Χεσμολά και το Ιράν. Καλώς τα κάνουμε.
αυτά. Κακώς κάνουμε μόνο αυτά. Πολύ κακώς. Διότι από τη στιγμή που δεν δείχνουμε αντίστοιχη μέρημνα και για τους δοκιμαζόμενους Παλαιστίνιους, στοχοποιούμε τη χώρα. 2 βόμβες, μία στη Μύκονο και άλλη μία στο μετρό της Αθήνας, έχει τελειώσει ο ελληνικός τουρισμός. Το οποίο για ανθρώπους όπως η Χεσμολά, για ανθρώπους όπως οι Ιρακινές πολιτοφυλακές, είναι πανεύκολο. Τα ελληνόκτητα πλοία, αν αρχίσουν αυτά τα άδεια που μπαίνουν στο Ορμούζ, περνάνε τα στενά του Ορμούζ, να πάνε στον Περσικό κόλπο για να φορτώσουν, αρχίζουν και τα πιάνουν. Αρχίζουν και τα προσβάλλουν. Θα έρθει ασφαλιστής στους Έλληνες υποπτήρες, θα τους πει: είσαστε Έλληνες, 10 φορές πάνω από τα ασφαλιστικά για εσάς, γιατί είσαστε στόχος. Να λοιπόν, πώς επηρεάζει, χωρίς από τα θύματα όσοι Έλληνες είναι πάνω στα πλοία. Να λοιπόν, πώς επηρεάζουν οι εξελίξεις και η αντιμετώπιση τους από την κυβέρνηση, η οποία γίνεται με μικροκομματικά οικογενειακά συμφέροντα. Δεν γίνεται με σκέψη, δεν γίνεται με γνώμονα το τι συμφέρει την Ελλάδα. Και την κυβέρνηση δεν είναι αντιπολίτευση. Μην νομίζετε ότι η αντιπολίτευση έχει μείζωνα. Αν έπαιρνε ως και αυτή τις απολαμβάνσεις της κυβέρνησης, δεν θα μιλούσαν, είναι η πολιτική θα φύρμουσε. Λοιπόν, αυτό το γεγονός ότι εμείς βάζουμε τη χώρα μας μονοσήμαντα, χωρίς να παίρνουμε τίποτα σε αντάλλαγμα για την εθνική μας άμυνα απέναντι της Τουρκίας. Ούτε εξοπλισμούς παίρνουμε, ούτε διπλωματική υποστήριξη παίρνουμε και κυρίως εξοπλισμούς. Γιατί η Τουρκία μας απειλεί, ξέρετε, με όπλα, δεν μας απειλεί μόνο με διπλωματικά επιχειρήματα. Τα διπλωματικά της επιχειρήματα στηρίζονται σε όπλα. Λοιπόν, εμείς δεν παίρνουμε τίποτε, στοχοποιούμε τη χώρα μας και θα ξυπνήσουμε ένα πρωί όπως ξυπνήσαμε με τις πυρκαγιές, όπως ξυπνήσαμε με το μάτι, όπως ξυπνήσαμε με τις πλημμύρες στη Θεσσαλία και θα τα αποδίδουμε όλα στην κακιά στιγμή, στην κλιματική αλλαγή και σε διάφορα άλλα. Όχι. Οι δικές μας παραλήψεις, οι παραλήψεις του πολιτικού συστήματος, η μειοδοσία της πολιτικής ηγεσίας έναντι των απαιτήσεων και των αναγκών της χώρας. Λέω μειοδοσία, κυριολεκτό. Δίνουν λιγότερα από αυτά που απαιτούν. Πράγμα που είναι σοβαρή κατηγορία. Σοβαρότατα. Δεν μπορούμε να το πάρουμε ψηφιστά. Σοβαρότατα. Αλλά Και το λέω όχι ως ρήτορας σε συνοικιακό καφενείο, το λέω ως άνθρωπος ο οποίος έχει περάσει 36 χρόνια από τη ζωή του μέσα σε ένα πολύ σκληρό μηχανισμό του κράτους, το Υπουργείο Εξωτερικών, και τον έχω περάσει με έναν τρόπο όπου πραγματικά ήθελα να μάθω τι συμβαίνει. Δεν ήθελα απλώς να περνάω ωραία, να πάω σε κάποια εξωτική χώρα να κάνω τον τουρίστα. Και σας λέω ότι αυτή τη στιγμή η χώρα διατρέχει μεγάλο κίνδυνο, και όταν λέω η χώρα εννοώ ο κόσμος. Ξέρετε, αν στοχοποιηθεί η Ελλάδα, δεν θα την πληρώσουν οι ένοικοι του Μαξίμου, οι ένοικοι της Βουλής γενικώς. Δεν πληρώσουν οι απλοί άνθρωποι που θα είναι μέσα στο μετρό να θα σκάσει βόμβα. Για να αποφευθεί μπορούμε να σταματήσουμε. Αυτό είναι η επόμενη ερώτησή μου. Πώς λύνεται, γιατί καταλαβαίνουμε το πρόβλημα, κατανοούμε τον κίνδυνο που μας περιγράφετε, ελπίζουμε ότι δεν θα συμβεί φυσικά, αλλά ποια είναι η εθνική στρατηγική που θα πρέπει να έχουμε ώστε να μην διατρέχουμε αυτόν τον κίνδυνο? Δεν υπάρχει στρατηγική η οποία θα σε θωρακίσει από οποιονδήποτε κίνδυνο. Όμως ως χώρα στο παρελθόν είχαμε λειτουργήσει ως γέφυρα ανάμεσα στο Ισραήλ και στον αραβικό κόσμο. Τότε είχαμε συνταχθεί πολύ περισσότερο με τον αραβικό κόσμο, επί Ανδρέα Παπανδρέου, από ότι με το Ισραήλ. Τώρα όμως θα μπορούσαμε και θα πρέπει, γιατί αυτό απαιτεί το εθνικό μας συμφέρον, να λειτουργήσουμε ως γέφυρα. Αυτό σημαίνει ειλικρινείς σχέσεις και με τους δύο. Σχέσεις, όχι εκτέλεση θελημάτων. Σχέσεις. Δηλαδή, μας δίνουν και τους δίνουμε. Εάν θέλετε, τους δίνουμε και μας δίνουν. Και οι δύο πλευρές. Και έτσι, με μια τέτοια στάση θα θωράκιζε, θα έκανε φερειπίν τους μουσουλμάνους, το μουσουλμανικό στοιχείο, τη Χεσμολά, το Ιράν, τη Χαμάς, να μην έχουν την Ελλάδα πάνω-πάνω στον κατάλογο των πιθανών στόχων όταν θα γίνει κλιμάκωση. Διότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή λειτουργεί ως βάση διοικητικής μέρημνας. Τα πάντα περνάνε από εδώ. Γιατί να μην έρθει να πνίξει ένα ντρόου τα ελληνικά αεροδρόμια ή τα κυπριακά αεροδρόμια με πολύ λίγα
έξοδα μπορούν να καταστρέψουν την αλυσίδα διοικητικής μέριμνας που μεταφέρει στο Ισραήλ όλα όσα χρειάζεται το Ισραήλ για να ασκεί αυτή την πολιτική που ασκεί. Και εκεί θα έπρεπε να έχουμε και ενστάσεις. Δηλαδή, δεν μπορεί η Ελλάδα δια της σιωπής να γίνεται συνεργός σε μια γενοκτονία όπως αυτή που συνέβη στη Γάζα. Θα έπρεπε δημόσια να την έχουμε καταδικάσει. Θα έπρεπε δημόσια να έχουμε πει στους Ισραηλινούς ότι είμαστε ειλικρινείς ως φίλοι, αλλά τους λέμε ότι εδώ κάνουμε ένα μεγάλο λάθος σε βάρος των ιδίων, σε βάρος όλης της ανθρωπότητας και σε βάρος αθώων αμάχων. Αν δεν το πεις αυτό, δεν έχεις καμία αξιοπιστία. Είσαι υπηρετικό προσωπικό και δυστυχώς σε αυτό το ρόλο έχει υποβάσει κυβερνόσα οικογένεια και η αντιπολίτευση την Ελλάδα, υπηρετικό προσωπικό του κυρίου Νετανιάχου, ούτε καν του Ισραήλ. Μιας συγκεκριμένης παράταξης μέσα στο Ισραήλ. Αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω στη συνέχεια, έχοντας αναφέρει τους Ισραηλινούς και τους Άραβες και την ιστορία τους και ξέροντας ότι ήσασταν στη Βηρητό, στον πόλεμο των 41 ημερών το 2006, θα ήθελα να σας ρωτήσω τι δεν έχουν καταλάβει αυτοί οι λαοί σε αυτή τη θέση και οι ηγέτες αυτών των λαών, επαναλαμβάνοντας με τόσο μικρούς αιματηρούς κύκλους την ιστορία τους ξανά και ξανά. Τι θα πρέπει να καταλάβουν για να ειρηνεύσει η περιοχή? Το Ισραήλ είναι μια πραγματικότητα. Είναι μια πραγματικότητα η οποία έχει επιβληθεί στην περιοχή δια των όπλων. Το 1948 το Ισραήλ παγίωσε αυτά τα σύνορα που εμείς τα αναγνωρίσαμε, τα σύνορα του 1967 που έχουμε αναγνωρίσει, δια των όπλων. Αυτό το ομολογεί η ίδια η Ισραηλινή κοινωνία. Δεν πρόκειται να υπάρξει ασφαλές το Ισραήλ στην περιοχή όσο δεν εξασφαλίζει την αποδοχή των πολυπληθέστερων Αράβων γειτόνων. Και αυτό το πράγμα ένα μεγάλο κομμάτι της Ισραηλινής κοινωνίας το έχει καταλάβει και έχει προσπαθήσει στο παρελθόν να πετύχει αυτή την αποδοχή. Ο εμβληματικός ηγέτης, ο οποίος επιχείρησε με τις συμφωνίες του Όσλο να έρθει σε μια συνεννόηση με την άλλη πλευρά, ο Πέρες, δολοφονήθηκε από παρακρατικό δολοφόνο φανατικό Εβραίο. Δολοφονήθηκε και οι περίφημες Ισραηλινές υπηρεσίες κοίταζαν αλλού. Έφτασε αυτός ο άνθρωπος στα 3 μέτρα πίσω από τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ και τον δολοφόνησε. Συνεπώς, δεν είναι απλό ούτε για τους Ισραηλινούς που αντιτίθενται στον φανατισμό, ούτε για τους Άραβες που αντιτίθενται στον φανατισμό. Υπάρχουν πάρα πολλοί Άραβες που διαφωνούν βαθύτερα με τη Χαμάς. Υπάρχουν Άραβες χριστιανοί, υπάρχουν Άραβες Σουνίτες όπως ο μονάρχης της Ιορδανίας, οι οποίοι θέλουν να συμβιώσουν. Η πραγματικότητα είναι ότι 70 χρόνια το Ισραήλ, κακός, καλός, δεν έχει σημασία, υπάρχουν. Πρέπει να συμβιώσουν. Αυτοί οι άνθρωποι όμως δεν έχουν καμία τύχη. Πολιτικοί που έχουν εφαρμόσει οι Ηνωμένες Πολιτείες, επιτρέποντας σε μια μερίδα της Ισραηλινής ηγεσίας τα πάντα, τους έχουν περιθωριοποιήσει και τους έχουν βάλει σε ένα κατάλογο των μελλοντικών θυμάτων. Δηλαδή, εάν πραγματικά ο Νετανιάχου επεκτείνει τον πόλεμο στην Δυτική Όχθη και διώξει τους Παλαιστινίους που είναι πολύ πληθέστεροι και πολύ πιο εύποροι και έχουν πολύ περισσότερο στρατηγική σημασία στις περιοχές από ό,τι η Γάζα και επιτεθεί στο Λίβανο, ποια θα είναι η στάση των υπόλοιπων αραβικών μετριοπαθών καθεστώτων? Πώς αυτοί οι άνθρωποι θα βγουν και θα πούν στον κόσμο τους ότι ξέρετε εμείς κάνουμε κάτι για τους Άραβες της περιοχής, τους ομόθρησκους? Τώρα τα σύνορα είναι πολύ πρόσφατα και βλέπετε ότι τους Παλαιστινίους που φωνάζουν στη Χαμάς τι κάνουν οι αραβικές χώρες. Αυτό είναι πάρα πολύ έντονο μέσα στον αραβικό κόσμο. Δηλαδή οι άνθρωποι στηρίζονται στην αλληλεγγύη των αραβικών κρατών και τα κράτη έχουν κοινή γνώμη την οποία δεν μπορούν να αγνοούν εσάι. Άρα πηγαίνουμε σε μια μεγάλη ελαίο Νετανιάχου και ελαίο ανυπαρξίας κυβέρνησης στις ΗΠΑ. Ο Biden είναι ήδη κουτσί πάπια, μετά τις 4 Νοεμβρίου θα είναι ακόμη πιο κουτσί και μέχρι τις 20 Ιανουαρίου που αναλαμβάνει ο καινούριος. Αυτό είναι το χρονικό διάστημα μέσα στο οποίο και στο Ισραήλ και στην Μέση Ανατολή ο Νετανιάχου θα πρέπει να επιτύχει τους στόχους του, δηλαδή
να θέσει πρωτετελεσμένου τη νέα αμερικανική διοίκηση, είτε αυτό είναι πόλεμος στο Λίβανο, είτε είναι πόλεμος με το Ιράν. Και επίσης στην Ουκρανία ο πρόεδρος Ζελένσκι, με τη βοήθεια αρκετών δυτικών κυβερνήσεων, να θέσει ενώπιον νέων δεδομένων τη νέα αμερικανική διοίκηση και να προσπαθήσει να την εμπλέξει στην πολεμική προσπάθεια. Δηλαδή, αν πρόκειται για τον Τραμπ, να αποφύγει την διαπραγμάτευση με βάση την κατάσταση που υπάρχει σήμερα στα μέτωπα. Σε αυτό το χρονικό διάστημα, το Ιράν, εσείς με την εμπειρία σας εκεί, τι εκτιμάτε ότι θα κάνει σε αυτό το χρονικό διάστημα και έπειτα, δηλαδή μακροπρόθεσμα, ποιος είναι ο στόχος και ποιος είναι ο τρόπος? Το Ιράν δεν θέλει την καταστροφή του κράτους του Ισραήλ, σας το λέω με πλήρη βεβαιότητα. Αν το κατέστρεφε κάποιος άλλος, αν το κατέστρεφαν οι Παλαιστίνοι, δεν είναι ότι θα κλαίγαν οι Ιρανοί, αλλά δεν προτίθεται να το κάνουν οι ίδιοι. Δεν προτίθενται να εκστρατεύσουν κατά του Ισραήλ για να το ρίξουν στη θάλασσα. Το Ιράν θεωρεί ότι η ευημερία του ως αυτοκρατορίας, ιστορικά, παραδοσιακά, εξαρτάται από την κυριαρχία του πάνω στη Μεσοποταμία. Υπάρχει αυτή τη στιγμή όλο το νότιο Ιράκ, το σιητικό Ιράκ, ουσιαστικά χρηματοδοτείται, ελέγχεται σε μεγάλο βαθμό από το Ιράν και από την παρουσία του στις ακτές της Μεσογείου μέσω της σιητικής Χεσμολά. Αυτός ήταν ένας βασικός στόχος από τα πρώτα στάδια της Επανάστασης στη δεκαετία του 80 του Ιράν. Μόνο τότε, όταν δηλαδή έχει το μακρύ του χέρι κοντά στο Ισραήλ, θεωρεί ότι μπορεί να εξασφαλίσει το modus vivendi, την συνύπαρξη. Όποιος νομίζει ότι μπορεί να εξαλείψει την ιρανική επιρροή, θα πρέπει να διαβάσει καλά την ιστορία. Το Ιράν δεν το βρήκαμε ως αρχαία Ελλάδα. Πού το βρήκαμε? Το βρήκαμε στις ακτές Μικρασίας. Το βρήκαμε στις ακτές της Μυσίας. Το βρήκαμε στο Λίβανο. Άρα όταν τους λες να γυρίσουν στα σύνορά τους, δεν αντιλαμβάνονται τα σύνορά τους. Και δεν μιλώ μόνο για τους καθεστωτικούς, μιλώ και για αυτούς που αντιτίθενται στο καθεστώς, ο παραδείγματος Σάχη. Δεν αντιλαμβάνονται τα σύνορά τους, τα σύνορα που τους επέβαλε η Βρετανική Αυτοκρατορία σε συνεννόηση με τη Ρωσική Αυτοκρατορία στα τέλη του 19ου αιώνα. Δηλαδή τα σύνορα του σημερινού Ιράν. Θεωρούν ότι αν δεν έχουν την επιρροή στο Σιτοβολώνα, που είναι η Μεσοποταμία, αν δεν έχουν την επιρροή τους στους σιητικούς πληθυσμούς, τότε είναι τρωτοί. Η αντίληψη που έχουμε κυρίως στη Δύση, ίσως και λόγω του πολιταρχικού καθεστώτος στο Ιράν, είναι περίπου ότι είναι το απόλυτο κακό. Εσείς τι πιστεύετε έχοντας ζήσει εκεί, τι πιστεύει ο ίδιος ο λαός για τον εαυτό του, τι επίγνωση έχει, ας πούμε, για την ιστορία του, τον πολιτισμό του? Είναι ένας λαός ο οποίος έχει επίγνωση του πολιτισμού του, του παρελθόντος του. Είναι πάρα πολύ καλλιεργημένοι άνθρωποι, εξαιρετικά καλοί στις τέχνες και στις επιστήμες και εξαιρετικά καλοί στο να σκοτώνουν τους αντιπάλους τους. Ξέρετε, όσα αυτοκρατορία έχουν επιβιώσει επί 6.000 χρόνια, σκοτώνονται στους αντιπάλους. Όσον αφορά την εσωτερική συνοχή? Όσον αφορά την εσωτερική συνοχή, δεν είναι μπετοναρμέ. Αρκεί κανείς να δει τον ιρανικό κινηματογράφο. Το λέω, μια κοινωνία που παράγει αυτόν τον κινηματογράφο και τον παράγει επί τόπου, έτσι, δεν μιλάω για αυτοεξόριστους στη Γαλλία ή στη Δανία, και τον παράγει επί τόπου. Μια κοινωνία η οποία έχει αυτή την διανοητική δυνατότητα, το intellectual capacity, να βγάζει αυτές τις ταινίες. Έχει αυτούς τους ηθοποιούς, έχει αυτούς τους συγγραφείς, έχει αυτή την ιστορία. Είναι ένας πολιτισμός ο οποίος είναι διαφορετικός από εμάς. Δεν φιλοδοξούν να γίνουν προάστιο των Βρυξελών, δεν φιλοδοξούν να πυθικήσουν και να γίνουν μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλουν να πάρουν ό,τι θεωρούν καλό από τη Δύση, έτσι παραδοσιακά το κάνανε, να το διαμορφώσουν με το δικό τους τρόπο, να το εντάξουν μέσα στο ψηφιδωτό του πολιτισμού τους με το δικό τους τρόπο. Συνεπώς, εάν πραγματικά παίρνουμε σοβαρά αυτά τις αξίες μας εμείς οι ίδιοι και δεν επιχειρούμε να εξάγουμε τα ιδανικά μας με την κάνη του όπλου, at gunpoint, θα πρέπει να παραδεχτούμε ότι οι Ιρανοί, που δεν επέρονται
ότι είναι η πατρίδα της δημοκρατίας, είναι η κοιτίδα της απολυταρχίας. Θα έχουν ένα διαφορετικό καθεστώς από εμάς, διαφορετικές αξίες, όπως και οι Κινέζοι άλλωστε, όπως και οι Ινδοί άλλωστε. Με τα προβλήματά τους, με τα πολύ αδύναμα σημεία τους και τα δυνατά τους. Εγώ έχω το μεγαλύτερο σεβασμό, όχι για τους κυβερνώντες του Ιράν. 40 χρόνια που είναι το καθεστώς αυτό, σε 6.000 χρόνια πορείας που έχει το έθνος αυτό, είναι σταγόνα στον ωκεανό. Έχω μεγάλο σεβασμό στο ιρανικό έθνος. Ξέρετε, το να είσαι διαφωνών στο Ιράν είναι απλή υπόθεση. Αν βγει κανείς για διαδήλωση, δεν σου ρίχνουν δακρυγόνα. Σκοπεύουν και σε κατεβάσουν. Είναι μια βρείτε μου Έλληνες να κατέβουν στον δρόμο. Εγώ θυμάμαι επί δικτατορίας δεν υπήρχε αυτή η αντιμετώπιση. Δηλαδή πυροβολούσαν, αλλά όταν πυροβολούσαν ήταν θεωρείται κάτι το εξωφρενικό. Εκεί είναι καθημερινή υπόθεση. Αν θες να είσαι διαφωνών, βάζεις τη ζωούλα σου και το κάνουν. Να το σεβόμαστε λοιπόν, γιατί έχουν το κουράγιο και τη διανοητική ικανότητα να κάνουν πράγματα που εμάς στην καταναλωτική μας κοινωνία δεν μας περνάνε ούτε από το μυαλό. Να το πούμε αλλιώς. Οι Ιρανοί είναι καλοί για τον πόλεμο, εμείς είμαστε καλοί για τα γλέντια. Όποιος θέλει διαλέγει. Αυτό ως κοινωνία, άμα πας και δεις την κοινωνία τους, όχι ότι οι Ιρανοί δεν γλεντάνε. Φυσικά γλεντάνε. Πηγαίνετε στη Βόρεια Τεχεράνη, η Εκάλη είναι χωριό μπροστά της. Λοιπόν, είναι μια διαφορετική νοοτροπία, είναι ένα έθνος το οποίο υπάρχει ως έθνος επειδή υπάρχει ως κράτος πρώτα απ' όλα και ιδίως αυτοκρατορία. Με αυτό το έθνος εμείς πρέπει να έχουμε κακές σχέσεις στην Ελλάδα. Εγώ δεν βλέπω. Δηληστήρια έχουμε, πετρέλαιο παράγουμε. Ωραία χαλιά φτιάχνουμε να τα εισάγουμε. Εμείς έχουμε πολύ ωραία προϊόντα που θα τους ενδιαφέρουν. Μια φυσιολογική σχέση όπως έχουμε με τους Κινέζους, αδελφέ. Δηλαδή δεν ασπαζόμεθα τις αξίες της Κίνας. Είμαστε σε έναν διάλογο μαζί της. Έτσι πρέπει να είναι. Αυτό που μας περιέγραφε τις προάλλες ο κ. Μπαλτζόη σε σχέση με το Ιράν είναι ότι είχε βρεθεί στην επίσκεψη του τότε Προέδρου κ. Στεφανόπουλου στη Τεχεράνη και στην ανταλλαγή της επίσκεψης του Ιρανού Προέδρου στην Ελλάδα, την οποία ο Ιρανός, ουσιαστικά ο Ιρανός ηγέτης, δεν θα πούμε πρόεδρος, την έβλεπε ως τεράστια τιμή. Έδειξε έναν τεράστιο σεβασμό στον εκπρόσωπο του ελληνικού έθνους. Είδατε στη δική σας πορεία κάτι αντίστοιχο? Δηλαδή, τι σχέση. Τεράστιο σεβασμό. Μας θεωρούν έναν από τους παλιότερους πολιτισμούς, ισοδύναμοι με το δικό τους. Όλα τα αγάλματα ελληνιστικής και πρώτης ελληνιστικής εποχής, αν πάει κανείς στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Τεχεράνης, τα βλέπει γυναικεία γυμνά, δεν τα καλύπτουν όπως το Βατικανό με φύλλες εκεί. Είναι κομμάτι του πολιτισμού τους πριν το Ισλάμ, τον οποίο τιμούν. Όντως, αν πεις στο Ιράν χαθείς και πεις ότι είσαι Γιουνάν, δεν πρόκειται να έχεις πρόβλημα. Αν πεις ότι είσαι Βρετανός ή που ουσιαστούν ότι είσαι Βρετανός, έχεις μεγάλο πρόβλημα. Αλλά αν πεις ότι είσαι Γιουνάν, όπως μου είχε συμβεί και σε μένα και σε πάρα πολλούς άλλους Έλληνες, έχεις την καλύτερη αντιμετώπιση, είναι πολύ φιλόξενοι και ευγενείς άνθρωποι. Είναι απολυταρχικό το καθεστώς. Είναι. Θα μου άρεσε? Όχι, δεν θα μου άρεσε. Αλλά δεν είναι δικιά μου δουλειά ούτε να το κάνω δημόσια κριτική για να το αλλάξω. Δεν είμαι διπλωμάτης. Ο τρόπος μου, η δουλειά μου είναι να συνεννοηθώ μαζί τους και να έχω καλή σχέση με όλους, και τους κρατούντες και τους αντιπολιτευόμενους. Αυτό το είχα πετύχει. Και νομίζω ότι κάθε διπλωμάτης, είτε είναι Έλληνας, είτε είναι Ιταλός, είτε είναι Αργεντίνος, αυτή τη δουλειά πρέπει να κάνει. Πρέπει να συνομιλεί με την κοινωνία, να συνομιλεί με τους κυβερνώντες και να έχει ανοιχτό το αυτί του και σε αυτούς οι οποίοι θα έρθουν ενδεχομένως να κυβερνήσουν μετά. Και να έχει μια λειτουργική σχέση με αυτό το πράγμα. Και νομίζω ότι εγώ ως χώρα, εμείς πρέπει να είμαστε μια γέφυρα ανάμεσα στους Ισραηλινούς, στους Αμερικανούς και στα έθνη της Μέσης Ανατολής, που είναι ένα από αυτά το Ιράν, είναι η Συρία. Θα έπρεπε να λειτουργούμε ως γέφυρα. Ως Άντζης το πετύχαμε στην ιστορία μας αυτό και στη δεκαετία του 80 κάναμε πολύ σημαντικά πράγματα. Είμαστε το κέντρο της διεθνούς προσοχής. Ο Ανδρέας Παπανδρέου δεχόταν αιτήματα από την πλευρά των ΗΠΑ να πείσει τον Αραφάτ, να πείσει τον Άσαντ, να μεσολαβήσει. Γιατί είχε σχέση μαζί τους, ήταν διάβολος. Τώρα δεν έρχεται κανείς σε εμάς. Ο κ. Γεραπετρίδης είναι ένα άτομο το οποίο είναι μέσα στο αρχείο των δεδομένων, μέσα στο φοριαμό εκεί, κρεμασμένο, και ασχολείται με αυτό. Πηγαίνω στον κύριο Χακάν Φιντάν, γιατί αυτός μιλάει με όλους. Μπορεί να μην τον αγαπάνε, αλλά στην διεθνή πολιτική δεν κυκλοφορείς για να γίνεις αγαπητός, κυκλοφορείς για να σε σέβονται και να σε υπολογίζουν. Το Χακάν Φιντάν και την Τουρκία που εκπροσωπεί ο Χακάν Φιντάν, η οποία μιλάει με όλους,
όλοι μιλάνε μαζί τους. Από τους Ρώσους μέχρι τους Κινέζους, με εμάς. Δεδομένου ότι υπάρχει η δυνατότητα λόγω πολιτισμού, γεωγραφικής θέσης κτλ. Οι δυνατότητες έχουμε κυριολεκτικά, ο ουρανός είναι το ταβάνι. Έχουμε τεράστιες δυνατότητες. Αυτό που δεν έχουμε είναι θέληση, υπομονή και κυρίως πολιτικό σύστημα ικανό να καταλάβει ότι ο ελληνισμός δεν είναι η πλατεία φιλικής εταιρείας στο Κολονάκι. Ο ελληνισμός είναι ένα πολύ μεγάλο πράγμα, το οποίο υπήρχε στην Μέση Ανατολή, υπήρχε στις ακτές της Αζωφικής, υπήρχε στην Κριμαία, υπήρχε στην Οδυσσό, υπάρχει στην Αμερική τώρα. Και πρέπει να μιλάς με αυτούς τους ανθρώπους και να είσαι παράδειγμα για αυτούς τους ανθρώπους. Πώς οι Εβραίοι οι Αμερικανοί είναι υπερήφανοι για το Ισραήλ. Τώρα τελευταία όχι, αλλά στη δεκαετία του 50 και του 60 ήσαν υπερήφανοι και το στήριζαν. Έτσι θα πρέπει να είναι και η Ελλάδα. Να είναι το κράτος μοντέλο για τον ελληνισμό που είναι διάσπαρτο στον κόσμο. Τέτοιες φιλοδοξίες δεν έχουμε. Δεδομένου ότι ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας, όπως ξέρουμε, όντως έχει σαν όνειρο. Θα μπορούσατε να μας πείτε πρακτικά τα βήματα από τη θέση που είμαστε τώρα, δεδομένου ότι έχουμε τις δυνατότητες. Τι θα προτείνετε εσείς να κάνουμε 1, 2, 3 βήματα για να πάμε προς αυτό το όραμα? Πρώτα απ' όλα να πούμε στον κόσμο ότι η ανεξαρτησία του, η κυριαρχία του και η ευημερία του δεν είναι δεδομένη, ότι μπορεί να ανατεθεί με outsourcing σε κάποιον που έρχεται από την Αμερική, σε κάποιον επιφανή γόρο οικογένειας, ας πούμε, πολιτικής και τα ρέστα. Ο κόσμος ο ίδιος πρέπει να τα κάνει αυτά. Άρα να εμπλέξουμε τον κόσμο σε υπεράσπιση της εθνικής άμυνας, της εθνικής κυριαρχίας, να του δώσουμε την έννοια της αυτοπεποίθησης, και αυτό θα είναι η βάση, το διπλωματικό μας κεφάλαιο για να μιλάμε με όλους. Η θέση μας είναι εξαιρετικά στρατηγική στον κόσμο, αλλά δεν πρόκειται να μιλήσουμε ποτέ με όρους αναλογικής ισότητας με τις Ηνωμένες Πολιτείες, εάν θεωρούν οι Ηνωμένες Πολιτείες ότι ό,τι και να κάνουν, εμείς δεν πρόκειται ποτέ να τους ενοχλήσουμε τις φάσεις τους στην Αλεξανδρούπολη ή στη Σούδα. Αν ξέρουν ότι υπάρχουν κόκκινες γραμμές, επειδή τους είναι πολύ χρήσιμες αυτές οι βάσεις, θα τις σεβαστούν. Το λέω για να πω τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να χειριστούμε τη μεγαλύτερη υπερδύναμη. Το ίδιο και με τους Ρώσους, το ίδιο και με τους Τούρκους, το ίδιο και με όλο τον κόσμο. Όταν ξέρουν ότι έχεις κόκκινες γραμμές και ότι αν τις περάσεις, εκεί βρίσκεις όλη τη δύναμη της χώρας αυτής, τη δύναμη του απελπισμένου, αν θέλετε. Δεν μπορεί να έχει αποτροπή ο Νασράλα και να μην έχει Ελλάδα. Εμένα αυτό με θνίδει, γιατί έχουν βιώσει κάποτε επί Ανδρέα Παπανδρέου, που είχαμε πολύ καλύτερη αεροπορία, που είχαμε πολύ καλύτερο ναυτικό, μας υπολόγισαν. Και το είχαμε γιατί είχαμε και εξοπλισμό καλύτερο, αλλά είχαμε και πίστη στα στελέχη ότι κάνουν μια δουλειά. Δεν τους θυμάμαι να παρετούνται μαζικά από το ναυτικό τότε. Δεν τους θυμάμαι να φεύγουν μαζικά από την αεροπορία. Πίστευαν οι άνθρωποι σε αυτό που κάνουν. Τώρα δεν πιστεύει κανένας στην Ελλάδα τίποτα σε αυτό που κάνει, εκτός από ελάχιστους ρομαντικούς, διότι η κυβέρνηση αυτό θέλει. Να μην πιστεύει, δηλαδή προωθείται μια έκπτωση. Το βλέπω από το μικρό κόσμο του Υπουργείου Εξωτερικών, το βλέπω από την, πώς το λένε, με τον τρόπο με τον οποίο η Ελλάδα έχει την οτροπία σε ένοπλες δυνάμεις. Φαντάζεσαι δεκαετία του 80 να έπιανε πυρκαγιά και να την αζώτανε η Αχίαλος, το μεγαλύτερο στρατιωτικό αεροδρόμιο, η μεγαλύτερη στρατιωτική βάση, τα πυρομαχικά στον αέρα. Όχι θα είχαν πέσει κεφάλια. Οι άνθρωποι θα είχαν λιώσει μέσα στη φωτιά, θα είχαν βγει έξω από τη βάση, θα την είχαν σταματήσει. Εδώ μια δημοσιοπαλληλική τέτοια φύγανε και τεινάχθηκε η μισή βάση. Πλημμύρισαν τα ελικόπτερα. Όχι την πρώτη μέρα της πλημμύρας, την ένατη. Δεν σκέφτηκε κανείς να τα σηκώσει. Δεν σκέφτηκε κανείς να πάρει από τις εργαλειομηχανές. Αυτή η νοοτροπία, αυτός ο ξεπεσμός οφείλεται στο πολιτικό σύστημα και το πολιτικό σύστημα οφείλεται σε εμάς. Συνεπώς, αρχίζουμε βελτιώνοντας τη δική μας ατομική συμπεριφορά και απαιτούμε από τους πολιτικούς μας εκπροσώπους να συντονιστούν με αυτή την αλλαγή. Η αλλαγή στην οποία αναφερθήκατε ότι είναι απαραίτητο να γίνει μέσα μας, ποια είναι αυτή η αλλαγή? Όλα κάτσε κανείς να δει γιατί θέλει να μένει σε αυτήν την χώρα. Καταλαβαίνω πολύ καλά ότι οι τουρίστες έρχονται εδώ για λίγες μέρες, είναι διακοπές τους, οπότε εντάξει,
να κάνουν τα γλέντια τους, να περάσουν ωραία και να γυρίσουν πίσω στη χώρα τους. Εμείς όμως τι θα είμαστε, party goers που μένουν στην Ελλάδα? Δεν θα πρέπει να δούμε πώς αυτή η χώρα θα ευδοκιμήσει για τον πληθυσμό της? Θα πάβει να παράγει πυρκαγιές, πλημμύρες, καταστροφές, τρένα, πώς θα πάβει να παράγει χρεοκοπίες? Αυτό το πράγμα είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να το δούμε ως κοινωνία. Και δεν θα το δούμε ποτέ ως κοινωνία αν όλοι πηγαίνουμε, ας πούμε, οπαδιδών και ανταλλάσσουμε την ψήφο μας με ρουσφέτια, στέλνουμε στην Ευρωβουλή Φερρυπίν αυτούς τους ανθρώπους που στείλαμε, αυτούς τους ποιότητας ανθρώπους που στείλαμε να μας εκπροσωπήσουν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και βέβαια στο Εθνικό Κοινοβούλιο τους ανθρώπους της ποιότητας που έχουν. Άρα, και εδώ θα διαφωνήσω με διάφορους που μου λένε ότι δεν πρέπει να επιτιμάσεις τον κόσμο. Ναι, αλλά εγώ ξέρω ότι λειτουργούν λίγο πολύ με τα δεδομένα τα παγκόσμια ελεύθερα οι εκλογές στην Ελλάδα. Εμείς τους ψηφίσουμε. Εμείς ψηφίσαμε τον Υπουργό που απειλούσε με τα F-35 που δεν έχει πάρει να βομβαρδίσει την Άγκυρα και βγήκε το είπε δημόσια, και ξέρω πολύ καλά τι έχει δώσει η Ελλάδα στο παρασκήνιο μετά από αυτές τις δηλώσεις. Λοιπόν, αυτός το είπε δημόσια, 5 πλοία φέρανε απέναντι οι Τούρκοι. Και να σας πω κάτι, την επόμενη φορά οι Τούρκοι θα χτυπήσουν, θα βυθίσουν ελληνικό πλοίο. Και τι θα κάνει η Ελλάδα? Θα διαμαρτυρηθεί. Έχουν φτάσει εκεί. Γιατί ξέρουν πρώτον ότι μπορούν, δεύτερον ότι δεν θα έχουν αρνητικό αντίκτυπο, και τρίτον ότι θα εμπειήσουν τόσο τρόμο στην κυβέρνηση των Αθηνών που μερικά πράγματα που δεν της έχει δώσει ακόμα θα τους τα δώσει την άλλη μέρα. Αυτό που θεωρούμε ωφέλιμο είναι να αναδείξουμε λύσεις και ισχυρά σημεία. Και θα πάρω αφορμή από τις ευρωεκλογές στην Ευρώπη που αναφέρετε και την εμπειρία σας εκεί και τη συμμετοχή της Ελλάδος στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Υπάρχει, πλανάται η ιδέα ότι πιο πολλοί υποχρεώσεις συσσωρεύουμε από την Ευρώπη παρά επωφελούμαστε. Όμως αυτό ίσως είναι ψευδές. Θα μπορούσατε να μας εξηγήσετε, έχοντας εμπειρία εκεί, πώς μπορούμε να επωφεληθούμε από αυτό και να ενισχύσουμε τη θέση μας? Η συμμετοχή στην Ευρώπη είναι ένα μείγμα από υποχρεώσεις και από δικαιώματα. Πρέπει να εκπληρώνουμε τις υποχρεώσεις μας και να απαιτούμε τα δικαιώματά μας. Γιατί τα δικαιώματά μας δεν είναι δεδομένα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας διεθνικός οργανισμός που λειτουργεί με εγγενές έλλειμμα δημοκρατίας. Έλλειμμα δηλαδή δημοκρατικού ελέγχου. Θα πρέπει συνεπώς ως ελληνική κοινωνία, για να συνδιαμορφώσουμε αυτό το πανευρωπαϊκό κοινό πολιτικό μόρφωμα το οποίο εγκυμονείται τόσα χρόνια και δεν μορφοποιείται ακόμη και έχει περισσότερα προβλήματα παρά λύσεις έχει φέρει, ιδίως με τις πρόσφατες εξελίξεις όταν έχασε την φθηνή ενέργεια, έχει τεράστια οικονομικά προβλήματα και συναφώς πολιτικά προβλήματα. Θα πρέπει η χώρα μας να διεκδικεί τα δικαιώματά της και να εκπληρώνει τις υποχρεώσεις. Δεν κάνουμε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Ούτε τα δικαιώματά μας απαιτούμε και κοροϊδεύουμε την κοινωνία ότι εκπληρώνουμε τις υποχρεώσεις μας. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το δούμε ως ελληνικός λαός, ως ελληνικό πολιτικό σύστημα. Μια χαρά είναι. Και ξέρετε κάτι, μην φανταστείτε ότι η Ευρώπη δουλεύει τέλεια. Δηλαδή, η κυρία Καηλή, ας πούμε, που ήταν Ελληνίδα Ευρωβουλευτής, συνεργάστηκε σε αυτή τη δουλειά που έκανε, τη μεταφορά μαύρου χρήματος, με μια σειρά ξένους ευρωβουλευτές. Από Ιταλούς, Βέλγους, ό,τι θέλετε. Θέλω λοιπόν να πω ότι η Ευρώπη δεν είναι το απόλυτο κανό. Είναι ένας χώρος στον οποίο πρέπει να μετέχουμε. Να επηρεάζουμε τις αποφάσεις, αλλά με βάση μια συγκρότηση και το τι θέλουμε. Δεν είναι το υποκατάστατο της πατρίδας μας. Γιατί αυτό βλέπω παντού την ελληνική σημαία και δίπλα την ευρωπαϊκή σημαία. Δεν είναι υποκατάστατο της πατρίδας μας. Δεν είναι ότι άμα χάσουμε την Ελλάδα θα πάμε στην Ευρώπη. Μόνο αν έχουμε ισχυρή, αυτοτελή και ευημερούσα Ελλάδα θα έχουμε και φωνή μέσα στις ευρωπαϊκές εξελίξεις. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή είναι ένας οργανισμός που ετοιμάζεται να πολεμήσει στη Ρωσία. Κάτω από την πίεση συγκεκριμένων πολιτικών δυνάμεων. Τι θέση παίρνει η Ελλάδα?
Θα μας κάνει καλό εμάς ένας πόλεμος ως ελληνική κοινωνία με τους Ρώσους, μακροπρόθεσμος? Αυτό το πράγμα έχουν ερωτηθεί οι Έλληνες? Όχι. Όμως, μέσα στον ΝΑΤΟ και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση ψηφίζουμε αναφανδόν ό,τι ζητείτε από χώρες οι οποίες έχουν οικονομικό συμφέρον να ξεκινήσουν τον πόλεμο. Παίρνοντας αφορμή από αυτό που είπατε, ότι αυτή τη στιγμή η Ευρώπη λόγω του πολέμου έχει στερηθεί τη φτηνή ενέργεια, ενώ εμείς έχουμε αποθηκευμένη πάρα πολύ ενέργεια στην Ελλάδα, αποθηκευμένη σε μορφή υδρογονανθράκων. Είναι ίσως η στιγμή να ανακοινήσουμε αυτό το θέμα? Υπάρχει ρεαλιστικά αυτή η προοπτική δεδομένων των περιστάσεων? Προφανώς υπάρχει. Δεν θέλει το πολιτικό σύστημα, το οποίο στηρίζεται σε συγκεκριμένους οικονομικούς παράγοντες, δεν θέλει έναν κολοσσό όπως η ExxonMobil να εκμεταλλεύεται κοιτάσματα και να έχει πόρους το ελληνικό κράτος υπό τη μορφή των royalties και υπό τη μορφή του ΦΠΑ που θα παίρνουμε από τον κύκλο εργασιών τους, έτσι. Δεν το θέλουν. Προτιμούν να είναι πρώτοι στο χωριό παρά τέταρτη-πέμπτη στην πόλη. Συνεπώς, και έχουμε και ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τις οποίες θα μπορούσαμε πραγματικά να εκμεταλλευτούμε, όχι κόβοντας τα δάση και φυτεύοντας ανεμογεννήτρες σε φωτοβολταϊκά, αλλά έχουμε μέσα στη θάλασσα δυνατότητες να στέλνουμε ενέργεια στην Ευρώπη μέσω από καλώδια. Έχει το μειονέκτημα ότι δεν μπορεί να αποθηκευθεί, αλλά θα μπορούσαμε να τροφοδοτούμε τον κόσμο όλο με τους υδρογονάνθρακες. Δεν λέω να τους καταναλώνουμε εμείς. Σαφές. Να μην τους καταναλώνουμε εμείς. Υπάρχουν όμως άλλοι που ούτως ή άλλως θα τους καταναλώσουν. Διότι αλλιώς δεν θα έχουν να ζεσταθούν, δεν θα έχουν να κινηθούν κτλ. Αυτούς τους υδρογονάνθρακες, αντί να τους πουλούν οι Νορβηγοί, αντί να τους πουλούν οι Ιρανοί, αντί να τους πουλούν οι Σαουδάραβες, θα μπορούσαμε να πουλάμε και εμείς. Και τα χρήματα, όπως κάνουν οι Νορβηγοί, να πηγαίνουν για το μέλλον των επόμενων γενεών και για την προστασία της εθνικής μας άμυνας και της εθνικής μας κυριαρχίας. Δεν είναι πρωτοφανή αυτά που λέω. Πρωτοφανή και ούτε καινοφανή. Δεν είναι καινοφανή. Καινοφανή είναι στην Ελλάδα. Καινοφανή είναι για το πολιτικό σύστημα, το οποίο έχει μάθει να λειτουργεί ως πελάτης και ανταποκριτής ξένων ισχυρών συμφερόντων και δεν μπορεί, αυτό είναι στο DNA του. Δεν μπορεί δηλαδή, είναι κυριολεκτικά στο οικογενειακό DNA των Ελλήνων πολιτικών να λειτουργούν ως εκπρόσωποι ξένων συμφερόντων. Και παραπέμπω αυτές τις επίκαιρες ημέρες που είναι για την Κύπρο στο βιβλιαράκι το μελάνωμα της Κύπρου του Βασίλη Φούσκα, του καθηγητή, που εξηγεί πάρα πολύ καλά ποια πολιτική εφήρμοσε ο Ευάγγελος Αβέροφ και ο Κωνσταντίνος Καραμανλής το 1974 και ποια σχέση είχε αυτή η πολιτική με την πολιτική των ιδίων ατόμων το 1956 και μετά, όταν πέθανε ο Παπάγος και μετά που ανέλαβαν αυτοί οι δύο, και με την πολιτική της Χούντας. Τα εξηγεί με αρχαιακή δουλειά, με στοιχεία. Το βιβλιάκι αυτό είναι ένας πρόλογος, μια επιτομή του μεγάλου τους έργου Cyprus, an Anatomy of an Invasion, η ανατομία μιας εισβολής, που εκδίδεται στα αγγλικά του William Mallinson και του Βασίλη Φούσκα στον εκδοτικό οίκο του στο Λονδίνο. Εκδίδεται τώρα το Σεπτέμβριο. Συνεπώς, ας δούμε, ας διαβάσουμε, ας συνειδητοποιήσουμε και μετά θα πρέπει να πάμε στους πολιτικούς μας εκπροσώπους και να τους ζητήσουμε να συμπεριφέρονται κατά ένα συγκεκριμένο τρόπο. Αν δεν μπορούν, τους αλλάζουν. Αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω, ίσως σας ακούγεται σαν αυτονόητο και αυταπόδεικτο, αλλά πολλοί άνθρωποι, οι περισσότεροι πολίτες που δεν ασχολούνται με θέματα υψηλής στρατηγικής και πολιτικής και διπλωματίας, ίσως το αναρωτιούνται. Σε τι χρειάζεται διπλωματία και γιατί πρέπει να γνωρίζουν οι πολίτες τι κάνουν οι διπλωμάτες τους? Η διπλωματία είναι η καθημερινή υπεράσπιση των εθνικών συμφερόντων της χώρας. Οι ένοπλες δυνάμεις υποστηρίζουν τα εθνικά συμφέροντα όταν υπάρχει κρίση και όταν υπάρχει πόλεμος, μαζί με τους διπλωμάτες. Αλλά σε καθημερινή βάση η διπλωματία είναι αυτή η οποία ενδιαφέρεται, κοίδεται και υπηρετεί το εθνικό συμφέρον της χώρας. Δεν μπορεί να γίνει διπλωματία εν κρυπτό, μόνο διπλωματία όπου ο κόσμος ξέρει τι στόχους έχει η πολιτική ηγεσία και πώς
σε γενικές γραμμές πώς επιδιώκει να τους υπηρετήσει, μόνο αυτή η διπλωματία έχει αντίκρισμα. Διπλωματία χωρίς στρατιωτική ισχύ και χωρίς λαϊκή συμμετοχή δεν υπάρχει. Πώς συμμετέχει ο λαός στη διπλωματία? Κινητοποιούμενος. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ότι στην κρίση του 1987, έτσι, όταν ο Παπανδρέου κήρυξε επιστράτευση, ο κόσμος πήγε με ενθουσιασμό και οι ένοπλες δυνάμεις αναπτύχθηκαν και ήσαν ένα στοιχείο αξιόμαχο. Εκεί δείχνεις ότι πίσω από μια συγκεκριμένη πολιτική υπάρχει ολόκληρη κοινωνία. Και τότε ο αντίπαλος κάνει πίσω. Διότι κανείς δεν τα βάζει με μια κοινωνία. Τα βάζουν με καθεστώτα. Οι Τούρκοι τα βάλανε με την Ελλάδα γιατί ήταν ο Ιωαννίδης και ο Ανδρουτσόπουλος και ο Παπαδόπουλος πριν η Χούντα και ξέρανε το έλλειμμα λαϊκής υποστήριξης που είχε. Δεν τα βάζανε με μια χώρα η οποία δεν τα βάλανε όταν ο Γιώργος Παπανδρέου έστειλε την περαρχία στην Κύπρο. Γιατί δεν τα βάλανε τότε? Γιατί δεν στείλανε την αεροπορία τους να χτυπήσει? Γιατί δεν ήσαν ισχυρότεροι τότε? Από άποψη αεροπορίας ήσαν. Δεν είχαν αποβατικά, αλλά θα μπορούσαν να... Γιατί βλέπανε ότι η κυβέρνηση αυτή είχε λαϊκή υποστήριξη. Όταν βλέπουν αδύναμες κυβερνήσεις, διεφθαρμένων προσώπων, ανθρώπων οι οποίοι έχουν καταλάβει την εξουσία όπως η χουντική δια της βίας ενάντια στον ελληνικό λαό, ότι είναι ο παράδεισος όσων επιβουλεύονται τα κυριαρχικά μας δικαιώματα για την κυριαρχία μας. Αυτό το ερώτημα με το οποίο θα ήθελα να κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη είναι το εξής. Αν ήσασταν ένας ξένος διπλωμάτης στην Ελλάδα ή με την διπλωματική σας εμπειρία ούτως ή άλλως, ποια θα ήταν τα 5 ισχυρά στοιχεία της Ελλάδος που θα λέγατε στην υπηρεσία σας ότι έχει? Γιατί να βασιστεί ο κόσμος στην Ελλάδα? Όλοι οι ξένοι διπλωμάτες είναι ενήμεροι της στρατηγικής θέσης της Ελλάδας. Αυτό δεν αλλάζει, είναι η γεωγραφία, δεν αλλάζει. Αυτό που αλλάζει είναι η βούληση και η εγρήγορση και ο συναγερμός του λαού να υπερασπιστεί την εθνική κυριαρχία στη βάση της πολιτικής που προτείνει η κυβέρνηση. Αυτό όλοι οι ξένοι διπλωμάτες διαπιστώνουν ότι δεν υπάρχει. Και από τις συνομιλίες τους με τον κόσμο και από τις συνομιλίες του με η ηγεσία του Υπουργείου Εξωτερικών. Οπότε αυτόματα, μόλον ότι είμαστε οικόπεδο με πολύ καλές δυνατότητες, όταν ο ιδιοκτήτης δεν θέλει να το υπερασπιστεί, όταν ο ιδιοκτήτης δεν θέλει να το βελτιώσει, όταν ο ιδιοκτήτης προσπαθεί να αντλήσει την νομιμοποίησή του από τα χτυπήματα στην πλάτη. Όταν λέτε ιδιοκτήτη, εννοείτε την κοινωνία? Θα έλεγα περισσότερο ως ιδιοκτήτης συμπεριφέρεται το πολιτικό καθεστώς. Η κοινωνία μένει, ξέρετε, η κοινωνία είναι... Γιατί, συγγνώμη, η κοινωνία είναι ο πραγματικός ιδιοκτήτης σας. Κανονικά, ναι. Ο νόμιμος είναι η κοινωνία. Αλλά η κοινωνία μένει πολλές φορές με το στόμα ανοιχτό. Δηλαδή, όταν η κοινωνία είδε τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών να κάνει τεμενάδες, υποκλήσεις, πείτε το όπως θέλετε, στον Τούρκο Πρωθυπουργό, χωρίς να υπάρχει κάποιος αποχρόν λόγος, και όλοι κατάλαβαν ότι του ανθρώπου του βγήκε αυθόρμητα. Παρότι δόθηκαν άλλες εξηγήσεις, βέβαια, εκ των υστέρων. Καλά. Ναι. Θα ήθελα όμως να επαναφέρω. Θέλω να μου πείτε τα ισχυρά σημεία της Ελλάδας. Τα ισχυρά σημεία της Ελλάδας είναι η γεωγραφική της θέση, είναι η διάθεση του πληθυσμού της να συστρατευτεί σε μια προσπάθεια προάσπισης της εθνικής κυριαρχίας, και μετά είναι ο εξοπλισμός της. Ο εξοπλισμός της Ελλάδας δεν είναι ανάγκη να είναι πανάκριβος. Δεν μπορούμε να αγοράζουμε SAE πλατφόρμες διότι δίνουν καλές μίζες στους κρατούντες. Πρέπει να αγοράσουμε εκείνα τα φθηνά και να αναπτύξουμε εκείνα τα φθηνά οπλικά συστήματα που μπορούν να πολλαπλασιάσουν τα γεωγραφικά μας πλεονεκτήματα. Φερειπίν την αλυσίδα των νησιών, η οποία κυριαρχεί στο Αιγαίο. Να τον κάνουμε ένα χώρο άρνησης του αντιπάλου. Ο πολιτισμός είναι το τέλος. Δηλαδή, πραγματικά έχουμε ίσως το μεγαλύτερο πολιτιστικό κεφάλαιο στην ανθρωπότητα. Στη Δύση ιδίως, γιατί η Δύση είναι δομημένη πάνω στον ελληνικό και στον ρωμαϊκό πολιτισμό, το οποίο είμαστε θεμέλια. Ναι, αλλά αυτό πρέπει να το αποδεικνύουμε κάθε μέρα. Δεν μπορούμε να αντλούμε SAE πίστοση από τους αρχαίους ημών προγόνους. Είναι
Το λέω ανεκδοτολογικά. Όταν ο Έλληνας πρωθυπουργός πήγε στο Ιράν το 2016, ο ανώτατος ηγέτης του μίλησε για το πόσο είχε διαβάσει Πλάτωνα και Αριστοτέλη στις ιερατικές σχολές και του είπε «Ο πολιτισμός σας μου είναι οικείος». Του έλεγε σε έναν άνθρωπο που δεν έχει διαβάσει ούτε Πλάτωνα ούτε Αριστοτέλη. Αλλά ήταν Έλληνας. Τι είδους Έλληνας μπορεί να είσαι όταν δεν έχεις άμεση επαφή με τον πολιτισμό σου? Συνεπώς, ναι, ο πολιτισμός, ο ελληνικός, αναλύεται στην Κίνα, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Μέση Ανατολή, παντού, γιατί είναι ένας μεγάλος πολιτισμός. Είμεθα όμως μέτοχοι αυτού του πολιτισμού? Ή είμαστε σιρτάκι, ντύρλα και καλοκαιράκι και περνάμε ωραία? Έχει τεράστια διαφορά. Δεν λέω να μην χαιρόμαστε τη ζωή μας, αλλά δεν μπορεί να είναι ένα διαρκές πάρτι για ορισμένους η ζωή και ένα διαρκές μαρτύριο για τους πολλούς υπόλοιπους. Θα πρέπει λοιπόν ο πολιτισμός μας να μας συναγείρει. Δεν διδάσκεται στα σχολεία μας ο πολιτισμός. Δεν διδάσκεται, είναι προφανές. Δεν διδάσκεται η γλώσσα. Βλέποντας τηλεόραση καταλαβαίνουμε πολύ καλά ότι δεν διδάσκεται σχεδόν τίποτα. Πρέπει να αρχίσουμε και από εκεί. Αλλά δεν μπορεί, είναι ουτοπία να λέμε ότι θα είμαστε μια χώρα όπως την ονειρεύεται η κυρία Διαμαντοπούλου με τα αγγλικά πρώτη γλώσσα και ότι θα διδάσκεται ελληνικός πολιτισμός στα σχολεία. Ή το ένα ή το άλλο θα διδάσκεται. Πρέπει να ξεκινήσουμε από εκεί που υπάρχει, από τις ρίζες μας. Και ο κόσμος είναι πολύ εύκολο να τα πάει στις ρίζες μας, αλλά υιοθετήσουμε μια πολιτική αξιοπρέπεια. Κύριε Εφαντή, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας και για το χρόνο σας. Να είστε καλά.